Ιστορικό καιρικό φαινόμενο χαρακτηρίζουν οι ειδικοί τη σφοδρή βροχόπτωση που έπληξε τα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα και τις γύρω χώρες. Από την καταιγίδα πλημμύρισε το Διεθνές Αεροδρόμιο του Ντουμπάι, το δεύτερο μεγαλύτερο σε κυκλοφορία στον κόσμο, με αποτέλεσμα να επηρεαστούν εκατοντάδες πτήσεις. Οι εικόνες αποκάλυψης στο Ντουμπάι μετά την ιστορική καταιγίδα έφεραν στο τραπέζι διάφορα σενάρια, ακόμη και θεωρίες συνωμοσίας. Ένα από αυτά το cloud seeding, δηλαδή η σπορά νεφών. Οι δρόμοι που έγιναν ποτάμια και οι διάδρομοι προσγείωσης που θύμιζαν λίμνη είναι τελικά ένα δείγμα της κλιματικής κρίσης ή κάτι που προκάλεσε το ανθρώπινο χέρι? Ακούτε το Βήμα σήμερα. Είμαι ο Βασίλης Φίνας και είναι Τετάρτη 24 Απριλίου. Κοντά μας η μετεωρολόγος του Μέγκα, Χριστίνα Ρίγου. Γεια σου, Χριστίνα. Χαίρετε, ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Θέλω πριν να αναλύσουμε όλα αυτά τα σενάρια, να μας πεις πόσο έντονο τελικά ήταν αυτό το φαινόμενο, πόσο πρωτοφανές για εκείνη την περιοχή, πόσο σπάνιο. Ήταν ένα ακραίο γεγονός αυτό που συνέβη στο Ντουμπάι και στην ευρύτερη περιοχή, γιατί είναι ένα μέρος όπου πλήττεται από παρατεταμένη περίοδο ξηρασίας με ελάχιστη βροχή. Η μέση ετήσια ποσότητα βροχής είναι 100 χιλιοστά. Μέσα σε ένα 24ωρο έπεσε 2,5 φορές η βροχή που θα έπεφτε μέσα σε ένα χρόνο στην περιοχή, με αποτέλεσμα να έχουμε αυτά τα σημαντικά προβλήματα που οι άνθρωποι δεν είναι συνηθισμένοι σε τέτοιο μέγεθος βροχόπτωσης, που βέβαια όμως μια ευρύτερη εικόνα είχαμε εμείς οι μετρολόγοι μέρες πριν για το τι θα συνέβαινε στην περιοχή και για την ένταση του φαινομένου. Το ζήτημα λοιπόν εδώ, από ό,τι καταλαβαίνω, είναι ότι αφού υπήρχε η πρόγνωση, ίσως γιατί δεν υπήρχε καλύτερη προετοιμασία. Η αλήθεια είναι ότι οι κάτοικοι στη συγκεκριμένη περιοχή δεν είναι συνηθισμένοι σε τέτοια ύψη βροχής. Οπουδήποτε στον κόσμο και να πέφτε αυτή η βροχόπτωση σε αυτές τις λίγες ώρες, δεν θα μπορούσαμε να αποφύγουμε τα προβλήματα και τα πλημμυρικά φαινόμενα, πόσο μάλλον σε μια περιοχή που δεν συνηθίζει να δέχεται αυτό τον όγκο νερού μέσα σε τόση λίγη ώρα. Πάμε στα σενάρια αυτά με τα οποία ξεκίνησα την συζήτησή μας. Υπάρχει περίπτωση να έχει προκαλέσει ο άνθρωπος αυτή την βροχόπτωση? Και το λέω αυτό διότι διάβασα ακόμη και σε μεγάλα έγκριτα μέσα ενημέρωσης για την λεγόμενη σπορά των νεφών. Τι είναι αυτό το πράγμα? Λοιπόν, καταρχάς η σπορά των νεφών είναι μια τεχνική που χρησιμοποιείται πάρα πολλές δεκαετίες, από το 1940 και μετά, και μάλιστα και στον πόλεμο του Βιετνάμ είχε χρησιμοποιηθεί από τους Αμερικάνους για να κάνουν μια παράταση της περίοδου των μουσώνων. Είναι μια τεχνική κατά την οποία είτε με αεροπλάνα είτε από το έδαφος με ειδικά μηχανήματα ρίχνουμε κάποια χημικά συστατικά. Το πιο συνήθες που χρησιμοποιούμε είναι ιωδιούχο άργυρο και με αυτόν τον τρόπο ουσιαστικά βοηθάμε το σύννεφο να παράγει περισσότερη βροχή. Δηλαδή πρέπει να υπάρχει εξ αρχής σύννεφο στην ατμόσφαιρα. Οι θεωρίες συνωμοσίας που λένε ότι φτιάχνουμε σύννεφα και βροχή, δεν υφίσταται κάτι τέτοιο. Πρέπει να υπάρχει το σύννεφο και με αυτόν τον τρόπο μπορούμε να μεγαλώσουμε το υδροσταγονίδιο και να φτάσει στο έδαφος. Και ειδικά σε περιοχές όπως είναι το Ντουμπάι, όπου έχουμε πολύ ψηλές θερμοκρασίες, όπου το θερμόμετρο φτάνει και τους 40 και τους 50 βαθμούς Κελσίου, μπορεί να υπάρχουν σύννεφα μεγάλης κατακόρυφης ανάπτυξης, δηλαδή ενδυνάμει καταιγιδοφόρα, αλλά οι υψηλές θερμοκρασίες θα εξατμίσουν τις σταγόνες, με αποτέλεσμα να μην φτάσουν στο έδαφος. Με αυτόν τον τρόπο λοιπόν, σε περιοχές που πλήττονται από ξηρασία, μπορούμε να δημιουργήσουμε μεγαλύτερες σταγόνες και να δημιουργήσουμε περισσότερη βροχή. Δηλαδή, αν σε μια περιοχή πέφτουν 10 χιλιοστά βροχόπτωσης, με αυτή τη μέθοδο της σποράς νεφών, μπορούμε να την αυξήσουμε κατά 10 με 15%. Είναι μικρή. Οπότε, όσον αφορά τα σενάρια αυτά περί σποράς νεφών και δημιουργίας αυτής της ακραίας βροχόπτωσης στο Ντουμπάι, δεν θα ήταν δυνατή η τόσο μεγάλη ποσότητα βροχής ακόμα και με σπορά νεφών, γιατί το αποτέλεσμα που έχουμε είναι 15% πάνω από αυτό που θα ήταν αναμενόμενο. Μάλιστα. Άρα λοιπόν τρόπος παρέμβασης ανθρώπινης στα σύννεφα υπάρχει, το έχουμε κάνει, αλλά από ό,τι καταλαβαίνω, στην συγκεκριμένη περίπτωση μάλλον δεν μπορούμε να προκαλέσουμε αυτή την βροχή. Γενικά πάντως είναι μια μέθοδος που έχει αποτέλεσμα. Έχει αποτέλεσμα. Είναι μια μέθοδος πολύ διαδεδομένη τροποποίησης του καιρού που τη χρησιμοποιούμε είτε για τον έλεγχο της ξηρασίας, για την κατάσβεση πυρκαγιάς. Τη χρησιμοποιούμε και κατά της έντονης χαλαζόπτωσης σε ορισμένες περιοχές. Ωστόσο έχει τα υπέρ, έχει και τα κατά του. Δηλαδή, μέχρι και πριν λίγα χρόνια που χρησιμοποιούσαμε ευρέως διάφορα κράτη, μετεωρολογικές υπηρεσίες και ιδιωτικές εταιρείες αυτή τη μέθοδο τροποποίησης του καιρού, χρησιμοποιώντας όμως χημικά συστατικά, όπως είναι το ιωδιούχο άργυρο,
Δεν ξέρουμε τι επιπτώσεις μπορεί να έχει είτε για την ανθρώπινη υγεία, είτε για το έδαφος, είτε για τα οικοσυστήματα. Μπορεί δηλαδή να είναι βλαβερό, αν και μελέτες έχουν δείξει ότι κατά την εμφάνιση σποράς νεφών σε διάφορα μέρη του κόσμου και στην Ελλάδα αλλά και στην Αμερική δεν είχαμε ποσότητες αργύρου που να υπερεύαιναν το επιτρεπτό όριο έτσι ώστε να έχουμε κάποιο πρόβλημα, να λιωθεί δηλαδή το υπέδαφος. Παρ' όλα αυτά όμως δεν πάβει να είναι ένα χημικό συστατικό το οποίο μπορεί να προκαλέσει διάφορες αλυσιδωτές χημικές αντιδράσεις με άλλα χημικά συστατικά που υπάρχουν στην ατμόσφαιρα και εν δυνάμει να δημιουργηθούν προβλήματα και στον ανθρώπινο οργανισμό και στη φύση αλλά κυρίως και στο έδαφος και σε αυτά που καλλιεργούμε. Γι' αυτό έχουν βρει τώρα τελευταία από το Πανεπιστήμιο της Μετεωρολογίας του Ρέντινγκ κάποιοι επιστήμονες έναν τρόπο σποράς νεφών που είναι εντός εισαγωγικών πιο αυλαβής. Τον χρησιμοποιούν στο Ντουμπάι και δεν έχει να κάνει με χημικά συστατικά, αλλά ουσιαστικά δίνουν στο σύννεφο ηλεκτρικό φορτίο και έτσι ενώνονται οι σταγόνες μεταξύ τους, δημιουργούν μεγαλύτερες σταγόνες και πέφτουν στο έδαφος. Δηλαδή αυτό σχετικά είναι αυλαβές για το περιβάλλον. Δεν δημιουργεί κάποιο πρόβλημα και είναι απόλυτα ελεγχόμενο. Η ανάγκη μας δηλαδή να παρέμβουμε στον καιρό έφερε και νέα μεθοδολογία, η οποία μάλιστα είναι πιο εξελιγμένη. Θέλω να πιαστώ όμως από μια φράση σου ότι και στην Ελλάδα και στον κόσμο είπες νωρίτερα ότι έχει χρησιμοποιηθεί αυτό και θέλω να σε ρωτήσω εδώ στην Ελλάδα τι ακριβώς κάνουμε με αυτήν την ιστορία. Έχουν γίνει κάποιες μελέτες που με βάση αυτές τις μελέτες θέλαμε να δούμε κατά πόσον βλάπτει αυτή η μέθοδος τις καλλιέργειες και γενικότερα το κλίμα της χώρας. Είναι ουσιαστικά όμως μια δαπανηρή διαδικασία και γι' αυτό δεν τη χρησιμοποιούμε ευρέως στη χώρα μας και είναι κυρίως σε πειραματικό στάδιο και πιο σπάνια την χρησιμοποιούμε προσπαθώντας να βελτιώσουμε και να προστατεύσουμε τις καλλιέργειες από τις έντονες χαλαζοπτώσεις και τις καταστροφικές πλημμύρες. Χριστίνα, κλείνοντας τη συζήτησή μας, θέλω να σε ρωτήσω το εξής. Αν τελικά στο Ντουμπάι η βροχόπτωση αυτή δεν εντάσσεται στο πλαίσιο της προσπάθειας του ανθρώπου να ελέγξει τον καιρό, ήταν ακόμη ένα καμπανάκι SOS από τον πλανήτη? Για την κλιματική αλλαγή προφανώς. Αυτό είναι κάτι το οποίο θέλει μια επιστημονική έρευνα για να το αποδείξουμε, η οποία θα πάρει κάποιους μήνες. Αλλά είμαστε κατά ένα μεγάλο ποσοστό σίγουροι ότι οι επιπτώσεις κλιματικής αλλαγής είναι εμφανείς σε όλο τον κόσμο, σε πλανητικό επίπεδο, φέρνοντας διαφορετικά χαρακτηριστικά ανά τον κόσμο. Δηλαδή έχουμε δει εδώ στην Ανατολική Μεσόγειο ακραίους καύσωνες, μικρότερες περιόδους με χαμηλές θερμοκρασίες, έντονες χιονοπτώσεις. Αντίστοιχα, περιοχές όπως είναι η Σαουδική Αραβία είναι πολύ πιθανό να δέχονται μετά από μια παρατεταμένη περίοδο ξηρασίας ισχυρά ακραία φαινόμενα βροχόπτωσης. Ίσως αυτός είναι ο αντίκτυπος της κλιματικής αλλαγής και στις συγκεκριμένες περιοχές. Χριστίνα Ρήγου, σε ευχαριστώ πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Αυτά για σήμερα. Είμαι ο Βασίλης Φίνας, ξανά μαζί σας αύριο. Αν θέλετε, αξιολογήστε μας στο Spotify και τα Apple Podcasts, ακολουθήστε μας και πατήστε το κουδουνάκι για να μην χάνετε κανένα μας επεισόδιο. Αν πάλι δεν είστε εξοικειωμένοι με τις πλατφόρμες podcast, πλέον μπορείτε να μας ακούτε και από το YouTube, από το επίσημο κανάλι του Βήματος, πληκτρολογώντας το Βήμα Σήμερα και κάνοντας subscribe. Ακούσατε το Βήμα Σήμερα. Δημοσιογραφική επιμέλεια Έλενα Κούση. Δημοσιογραφική παραγωγή Κατιάνα Καλιγέρου. Ηχοληψία και τεχνική επεξεργασία ήχου Ηλέκτρα Σιθιανάκη, Στέλιος Τριανταφύλου. Το Βήμα Σήμερα. Εξηγούμε τις ειδήσεις.